Φίλτατοι αδελφοί πρόσκοποι, εμπρότης θέλω να εκφράσω τις ευχαριστίες μου ως και την ευγνωμοσύνη μου από βάθους καρδιάς σε όλους όσους συνέβαλαν στην επιτυχία της σημερινής μας εκδήλωσης. Θα πρέπει όμως ευθύς εξ αρχής και εκ μέρους όλων των μελών της ενώσεώς μας να εκφράσω σε όλους τους φίλους της ενώσεώς μας που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας και μας τιμά σήμερα η παρουσία τους, ενισχύοντας την προσπάθειά μας να κρατάμε εδώ και 25 χρόνια τον πυρσό με την έντονη φλόγα των ενηλίκων παλαιών προσκόπων του δευτέρου συστήματος Βύρονος. Δεν πρέπει όμως να παραλείψω να απευθύνω ιδιαιτέρως θερμές ευχαριστίες και την ευγνωμοσύνη όλων στις αγαπημένες μας συζύγους για τη στοργή και την άοκνο φροντίδα τους, ώστε να μας διατηρούν σε αυτή την προσκοπική νεανική ζωντάνια. Δεν είναι πλεονασμός που σε κάθε ευκαιρία που μου δίδεται εύχομαι να είναι καλά, υγιείς και να χαιρόμαστε μαζί τις χαρούμενες στιγμές της ζωής μας. Μη απορείτε και εκπλήσεστε που με ακούτε και με βλέπετε κοντά σας. Δεν είμαι μακριά. Είμαι ακριβώς από την άλλη μεριά της γης. Οι αγαπητοί αδελφοί μου της ενώσεώς μας θεώρησαν καλό με τη χρήση της τεχνολογίας να εορτάσουμε μαζί. Τους ευχαριστώ και αυτούς γι' αυτό. Στο σημείο αυτό αισθάνομαι ανάγκη να εκφράσω τα θερμά μου συγχαρητήρια στον Αντιπρόεδρο της Ένωσής μας, φίλτατο Δόκτωρα Δημήτριο Ζορμπαλά, και τη μέχρι τώρα Γενική Γραμματέα Μαρία Μάνογλου και το φίλτατο Θεμά Ριζόπουλο για το έργο που προσέφεραν και προσφέρουν για την εύρυθμο λειτουργία και την αύξηση των μελών της Ένωσης. Βέβαια δεν είναι οι μόνοι, συνέβαλαν και συμβάλλουν με φιλότιμες προσπάθειες και προσωπική εργασία οι φίλτατοι Τόμας Διόγκο, Γιάννης Μαυρίδης, Ιωσήφ Ρουσανίδης, Μαρίνος Ξυναριανός για την επιτυχία των δράσεων της ενώσεώς μας, τους οποίους και αυτούς ευχαριστώ. Εύχομαι να μην μου διέφυγε να ευχαριστήσω ιδιαίτερα κάποιον από τα μέλη μας, ο οποίος προσέφερε κάτι παραπάνω από αυτά που προσφέρουμε όλοι μας εθελοντικώς με αγάπη για την ένωσή μας. Κάποιον όμως ιδιαίτερα σκοπίμως τον παρέλειψα. Είναι ο φίλτατος αναπληρωτής μέχρι σήμερα ταμείας Μιχάλης Καβαδίας, ο οποίος αξίως συνέχισε το πολύτιμο έργο του από όλους μας αγαπητού αειμνίστου ταμείου μας, Ευάγγελου Ζαμπάκη, του οποίου το χαμόγελο θα θυμούμαστε πάντα. Είμαι βέβαιος πως οι αδελφοί μας που έχουν μπει στην ιστορία της Ένωσης και μας βλέπουν από ψηλά αισθάνονται ευχαρίστηση και υπερηφάνεια, διότι διαπιστώνουν ότι η Ένωση των παλαιών προσκόπων του δευτέρου συστήματος Βύρονος συνεχίζει να είναι τηρητής των προσκοπικών ιδανικών που μας κληροδότησαν. Φίλτατοι αδελφοί πρόσκοποι, μέλη και φίλοι της ενώσεώς μας, σας εύχομαι για την καινούργια χρονιά 2013 κάθε χαρά και ευτυχία και σε εσάς και την οικογένειά σας, η δε προσπάθεια όλων μας να φέρει τα επιθυμητά αποτελέσματα για την ένωσή μας. Γεια χαρά.